Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Το TB Scan της Respibit, που βραβεύτηκε στον 13ο Διαγωνισμό Καινοτομίας και Τεχνολογίας της Εθνικής Τράπεζας, εισάγει στον χώρο της ιατρικής επιστήμης κάτι πραγματικά καινοτόμο. Τη δυνατότητα δηλαδή διάγνωσης της φυματίωσης στον αέρα, χωρίς να απαιτούνται εργώδεις εργαστηριακές εξετάσεις. Η φυματίωση είναι μια λοιμώδης νόσος που αποτελεί τη 13η κύρια αιτία θανάτου παγκοσμίως. Μόνο το 2021 αρρώστησαν 10,6 εκατομμύρια άνθρωποι και την ίδια στιγμή μέσω της πρόληψης, της διάγνωσης και της θεραπείας σώθηκαν 74 εκατομμύρια ζωές. Παγκόσμιος στόχος, ο τερματισμός της επιδημίας έως το 2030. Η ΕΜΦΕ, που είναι ο σύλλογος των πνευμονολόγων στη Βόρεια Ελλάδα, μας έδωσε μια μικρή χρηματοδότηση για να κάνουμε το πείραμα. Το πείραμα έγινε στο εργαστήριο Λέιζερ του φυσικού τμήματος στα Ιωάννινα, στο Πανεπιστήμιο των Ιωαννίνων. Και εκεί αποδείχθηκε, έγινε το proof of concept δηλαδή του πειράματος, ότι μπορούμε να ανιχνεύσουμε στις σωματίδια με αντίστοιχες ιδιότητες του Mycobacteridium τον ιό. Η καινοτομία είναι ότι θα μπορούμε να ανιχνεύσουμε τη φυματίωση ταχύτερα, φθηνότερα και ευκολότερα από τις υπάρχουσες μεθόδους που υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Το TB Scan της Respibit εισάγει στο χώρο της ιατρικής επιστήμης κάτι πραγματικά καινοτόμο. Ανιχνεύει τη φυματίωση στον αέρα χωρίς να απαιτούνται εργώδεις εργαστηριακές εξετάσεις. Οι εμπνευστές του αξιοποιούν τη χρήση ενός μυκοβακτηριδίου που μπορεί να ανιχνευθεί με τη χρήση ειδικών συστημάτων. Πρέπει να γίνει ένα δεύτερο πείραμα με ανθρώπους που είναι φορείς της φυματίωσης, να διαπιστώσουμε αν μπορούμε να ανιχνεύσουμε τον πραγματικό ιό από την εκπνοή ενός ανθρώπου. Και αν γίνει και αυτό το πείραμα και αποδειχθεί, τότε είμαστε σε ένα πάρα πολύ καλό σημείο να μπορέσουμε μετά να σχεδιάσουμε και να κατασκευάσουμε την συσκευή. Όπως είναι οι συσκευές του αλκοτέστ. Η φυματίωση μεταδίδεται παρόμοια με τον COVID-19 μέσω αέρα με βήχα, φτέρνισμα, ομιλία και απλή αναπνοή. Με την ανίχνευση της φυματίωσης στον αέρα μπορούμε γρήγορα να εντοπίσουμε, να απομονώσουμε και να θεραπεύσουμε τους μολυσμένους ανθρώπους και ταυτόχρονα να προστατεύσουμε τους μη μολυσμένους. Κυρίες και κύριοι, ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο την ίδια ώρα, αμέσως μετά το μεσημεριανό μας δελτίο. Μείνετε συντονισμένοι στον Αντένα, ακολουθεί ενημέρωσή σας στη νοηματική γλώσσα, ενώ μην χάσετε το κεντρικό μας δελτίο στις 7 παρατέταρτο. Καλό απόγευμα σε όλους σας.